Σήμερα θα φτιάξουμε ένα πεντανόσιμο πανεύκολο παγωτό με 3 μόνο υλικά και μάλιστα χωρίς παγωτομηχανή. Ελάτε να ξεκινήσουμε. Φυτική σαντιγί. Χτυπάμε μέχρι να γίνει μια μαλακή σαντιγί. Ωραία. Θα προσθέσουμε μέσα το ζαχαρούχο γάλα. Και θα συνεχίσουμε το χτύπημα μέχρι να ομογενοποιηθούν. Ωραία. Αυτή την υφή θέλουμε. Θα προσθέσουμε τριμμένα μπισκότα Oreo. Και με μια σπάτουλα θα ανακατέψουμε απαλά. Έτοιμο. Θα πάρουμε ένα τάπερ. Και θα βάλουμε μέσα το μείγμα. Και με τα λίγα μπισκότα που έχουμε κρατήσει πιο χοντροσπασμένα, θα γαρνίρουμε πάνω το παγωτό. Θα το καπακώσουμε και θα το αφήσουμε στην κατάπληξη για τουλάχιστον 6 ώρες. Εγώ έχω ήδη ένα στην κατάψυξη για να μην περιμένουμε. Κοιτάξτε εδώ. Στα top 5 που έχω φτιάξει. Σίγουρα. Αυτή λοιπόν ήταν η σημερινή συνταγή, πεντανόστιμο, πανεύκολο παγωτό με Oreo και μάλιστα με 3 μόνο υλικά. Πείτε μου στα σχόλια αν θέλετε περισσότερες γρήγορες συνταγές με λίγα μόνο υλικά. Κάντε ένα like στο βίντεο αν σας άρεσε και μια εγγραφή στο κανάλι μου. Και εμείς τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!